Δεν είσαι απλώς ένας εαυτός. Είσαι 7 διαφορετικοί εαυτοί που ζουν μέσα στο ίδιο σώμα. Ο καθένας αγωνίζεται για τον έλεγχο. Αυτή τη στιγμή, καθώς το παρακολουθείς αυτό, ένας από αυτούς τους εαυτούς είναι κυρίαρχος. Διαμορφώνει τις αποφάσεις σου, χρωματίζει τον τρόπο που βλέπεις τον κόσμο και καθορίζει τι επιθυμείς και τι φοβάσαι. Και πιθανότατα δεν έχεις ιδέα ποιος είναι αυτή τη στιγμή υπεύθυνος. Ο Ιμπν Αράμπι πέρασε χρόνια μελετώντας την ανθρώπινη ψυχή με την προσεκτική ακρίβεια ενός επιστήμονα και τη βαθιά διορατικότητα ενός μυστικιστή. Αυτό που ανακάλυψε ήταν ότι το ναύς, ο εγωκεντρικός εαυτός, αναπτύσσεται μέσα από 7 διακριτά στάδια. Οι περισσότεροι άνθρωποι περνούν ολόκληρη τη ζωή τους κολλημένοι στο επίπεδο 1 ή 2, χωρίς να συνειδητοποιούν ποτέ ότι υπάρχουν καν υψηλότερα επίπεδα. Κάποιοι καταφέρουν να φτάσουν στο επίπεδο 3 ή 4 και πιστεύουν ότι έχουν ήδη φτάσει στην κορυφή. Αλλά μόνο λίγοι σπάνιοι φτάνουν στο επίπεδο 7, όπου η αίσθηση του εαυτού διαλύεται σε κάτι τόσο απέραντο που ακόμη και το να το ονομάζει σε αυτό δεν έχει πλέον νόημα. Σήμερα θα σας καθοδηγήσω στον πλήρη χάρτη του Ιμπν Αράμπι. Μέχρι το τέλος θα είστε σε θέση να αναγνωρίσετε ακριβώς από ποιο επίπεδο λειτουργείτε αυτή τη στιγμή, τι σας κρατά παγιδευμένους εκεί και τι πραγματικά χρειάζεται για να προχωρήσετε στο επόμενο επίπεδο. Γιατί μόλις δείτε αυτό τον χάρτη, δεν μπορείτε ποτέ να τον ξεπεράσετε. Κάθε στιγμή γίνεται μια απόφαση. Παραμείνετε εκεί που βρίσκεστε ή ξεκινήστε την ανωδική πορεία. Το πρώτο επίπεδο είναι το ναύς αλαμαρά, ο επιβλητικός εαυτός. Από εδώ ξεκινούν σχεδόν όλοι και δυστυχώς όπου οι περισσότεροι άνθρωποι μένουν για όλη τους τη ζωή. Το Κοράνι αναφέρεται σε αυτό το επίπεδο με σαφήνεια. Πράγματι, ο ναύς διατάζει το κακό. Σε αυτό το στάδιο, ο εαυτός είναι πλήρως ταυτισμένος με τις επιθυμίες του και δεν έχει σχεδόν καμία ικανότητα να τους αντισταθεί. Όταν θέλει κάτι, το απαιτεί αμέσως. Όταν εμφανίζεται μία παρόρμηση, νιώθει την ανάγκη να ενεργήσει σύμφωνα με αυτήν. Συμπεριφέρεται σαν ένα άγριο πλάσμα που οδηγείται αποκλειστικά από το ένστικτο, χωρίς να γνωρίζει ότι οδηγείται καθόλου. Σε αυτό το επίπεδο, ο ναύς ακολουθεί ένα πολύ απλό πρόγραμμα. Αναζητήστε την ευχαρίστηση, αποφύγετε τον πόνο, κυριαρχήστε στους άλλους και υπερασπιστείτε το εγώ με κάθε κόστος. Ένα άτομο εδώ θα πει ψέματα χωρίς δισταγμό αν το ψέμα τον ωφελεί. Μπορεί να εξαπατούν, να κλέβουν ή να βλάπτουν τους άλλους και να μην αισθάνονται καμία πραγματική μεταμέλεια, μόνο φόβο μήπως τους πιάσουν. Η ηθική τους πυξίδα είναι εντελώς εξωτερική. Συμπεριφέρονται σωστά μόνο όταν κάποιος τους παρακολουθεί ή όταν η τιμωρία είναι εφικτή. Τη στιγμή που πιστεύουν ότι μπορούν να ξεφύγουν από τις συνέπειες, η αυτοσυγκράτησή τους εξαφανίζεται. Ο Ιμπν Αράμπι παρατήρησε ότι οι άνθρωποι σε αυτό το στάδιο δεν είναι πάντα εγκληματίες ή προφανώς ανήθικοι. Πολλοί είναι κοινωνικά επιτυχημένοι και μπορεί ακόμη και να φαίνονται θρησκευόμενοι. Προσεύχονται, νηστεύουν και δίνουν ελεημοσύνη, αλλά όλα γίνονται συναλλακτικά. Λατρεύουν επειδή θέλουν τον παράδεισο ή φοβούνται την κόλαση, όχι λόγω ειλικρινούς αγάπης για τον Αλλάχ. Η καλοσύνη τους προς τους άλλους εμφανίζεται μόνο όταν τους ωφελεί. Η θρησκεία γίνεται σαν ένα επιχειρηματικό συμβόλαιο με το Θεό. Εγώ κάνω αυτό και εσύ μου δίνεις εκείνο. Δεν λαμβάνει χώρα καμία πραγματική εσωτερική μεταμόρφωση, μόνο επιφανειακή συμπεριφορά που διαμορφώνεται από ανταμοιβές και τιμωρίες. Το καθοριστικό χαρακτηριστικό αυτού του επίπεδου είναι η πλήρης έλλειψη συνείδησης για το πώς λειτουργεί στην πραγματικότητα ο εαυτός. Το άτομο έχει ελάχιστη κατανόηση του γιατί συμπεριφέρεται όπως συμπεριφέρεται. Η ζωή του γίνεται αντιδραστική, αυτόματη, σχεδόν μηχανική. Μία προσβολή πυροδοτεί αμέσως θυμό και αντιδρούν χωρίς καμία παύση μεταξύ της σκανδάλης και της αντίδρασης. Εμφανίζεται μία επιθυμία και την κυνηγούν χωρίς να αμφισβητούν αν είναι πραγματικά καλή για αυτούς. Κινούνται στη ζωή σαν μαριονέτες που ελέγχονται από παρορμήσεις
κι όμως πιστεύουν ότι ενεργούν ελεύθερα. Ο Ιμπν Αράμπι είπε ότι η πραγματική τραγωδία αυτού του σταδίου είναι ότι όσοι ζουν εδώ δεν συνειδητοποιούν καν ότι είναι φυλακισμένοι. Πιστεύουν ότι οι επιθυμίες τους αντιπροσωπεύουν την αυθεντική φωνή τους. Πιστεύουν ότι οι αντιδράσεις τους είναι δικαιολογημένες. Νομίζουν ότι η επιδίωξη της ειδονής και η αποφυγή του πόνου είναι σοφία. Είναι πλήρως συγχωνευμένοι με τον ναύς και δεν μπορούν να το παρατηρήσουν από απόσταση επειδή πιστεύουν ότι είναι το ίδιο το ναύς. Η διαφυγή από αυτό το επίπεδο συνήθως απαιτεί ένα ισχυρό σοκ, μια κρίση, μια οδυνηρή απώλεια ή μια στιγμή βάναυσης αυτογνωσίας, όπου ένα άτομο ξαφνικά βλέπει τον εαυτό του καθαρά και νιώθει ενοχλημένο από αυτό που ανακαλύπτει. Το δεύτερο επίπεδο είναι το ναύς αλ-λαουάμα, ο αυτοκατηγορούμενος εαυτός. Αυτό το στάδιο είναι η αρχή της αφύπνισης. Το Κοράνι αναφέρει επίσης αυτό το επίπεδο. Ορκίζομαι στον αυτοκατηγορούμενο ναύς. Κάτι σημαντικό έχει μετατοπιστεί εδώ. Το άτομο αρχίζει να αναπτύσσει την ικανότητα να αναλογίζεται τον εαυτό του και να αισθάνεται γνήσια ενοχή όταν κάνει κάτι λάθος. Δεν είναι πλέον εντελώς ασυνείδητο ή καθαρά αυτόματο. Για πρώτη φορά αρχίζουν να παρατηρούν τη σύγκρουση μέσα τους. Αποκτούν την ικανότητα να παρακολουθούν τη συμπεριφορά τους και να την αξιολογούν. Αυτή η συνειδητοποίηση γίνεται ταυτόχρονα ελευθερία και πόνος. Ένα άτομο στο δεύτερο επίπεδο ζει σε συνεχή εσωτερική σύγκρουση. Ένα μέρος τους εξακολουθεί να θέλει να κυνηγά εγωιστικές επιθυμίες, ενώ ένα άλλο μέρος επικρίνει αυτές τις επιθυμίες και τις αποκαλεί λανθασμένες. Διαπράττουν μια αμαρτία και μετά νιώθουν βαθιά λύπη. Υπόσχονται στον εαυτό τους ότι θα αλλάξουν, αλλά σύντομα αθετούν αυτή την υπόσχεση. Μετανοούν, ορκίζονται να μην επαναλάβουν ποτέ το λάθος, αλλά στη συνέχεια βρίσκουν τον εαυτό τους να κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα μέρες ή μερικές φορές ακόμη και ώρες αργότερα. Αυτή είναι η κλασική μάχη μεταξύ καλού και κακού που συμβαίνει μέσα σε ένα άτομο. Ο Ιμπν Αράμπι εξήγησε ότι τα περισσότερα θρησκευόμενα άτομα παραμένουν κολλημένα σε αυτό το στάδιο. Είναι ειλικρινείς πιστοί που θέλουν πραγματικά να γίνουν καλύτεροι, αλλά μέσα τους πολεμούν έναν εμφύλιο πόλεμο. Κατά τη διάρκεια του Ραμαζανιού νηστεύουν με αγνή πρόθεση, όμως μόλις τελειώσει ο μήνας μπορεί να πέσουν αμέσως σε κουτσομπολιά για τον πλησίον τους. Μπορεί να κλάψουν κατά τη διάρκεια της προσευχής αφού ακούσουν ένα δυνατό στίχο από το Κοράνι και το επόμενο πρωί να πουν ψέματα σε έναν πελάτη στο κατάστημά τους. Βιώνουν σύντομες στιγμές πραγματικής εγκύτητας με τον Αλλάχ, αλλά σύντομα επιστρέφουν σε συνήθειες αμέλειας και αμαρτίας. Η ψυχολογία αυτού του επίπεδου είναι η συνεχής αυτοκατηγορία. Ένα άτομο ξοδεύει τεράστια συναισθηματική ενέργεια κρίνοντας τον εαυτό του, νιώθοντας ντροπή και τιμωρώντας τον ψυχικά για κάθε αποτυχία. Αυτό δημιουργεί έναν επαναλαμβανόμενο κύκλο: αμαρτία, ενοχή, μετάνοια, προσωρινή βελτίωση, υποτροπή και στη συνέχεια ακόμη βαθύτερη ενοχή. Ο Ιμπν Αράμπι παρατήρησε ότι πολλοί άνθρωποι συγχέουν αυτόν τον αγώνα με την πραγματική πνευματική ανάπτυξη. Υποθέτουν ότι επειδή αισθάνονται άσχημα για τις αμαρτίες τους, πρέπει να προοδεύουν. Αλλά η ενοχή, χωρίς γνήσια μεταμόρφωση, είναι απλώς συναισθηματική αυτοτιμωρία. Η παγίδα του δεύτερου επίπεδου είναι ότι η αυτοκριτική μπορεί να γίνει μια άνετη ταυτότητα. Το άτομο αρχίζει να βλέπει τον εαυτό του ως αμαρτωλό που συνεχίζει να προσπαθεί και να αποτυγχάνει, αλλά τουλάχιστον συνεχίζει να προσπαθεί. Υπάρχει ακόμη και μια ανεπαίσθητη υπερηφάνεια κρυμμένη σε αυτόν τον ατελείωτο αγώνα. Δένονται στον κύκλο της πτώσης και της μετάνοιας επειδή τους δίνει μια αίσθηση σκοπού, σχεδόν σαν να πρωταγωνιστούν στο δικό τους πνευματικό δράμα. Βαθιά μέσα τους μπορεί ακόμη και να φοβούνται να ξεπεράσουν πραγματικά το μοτίβο, επειδή χωρίς τον οικείο κύκλο αποτυχίας και ενοχής δεν ξέρουν πλέον ποιοι θα ήταν. Το να ξεπεράσεις το δεύτερο επίπεδο απαιτεί μια βαθιά μετατόπιση, τη μετάβαση από την καταπολέμηση του ναύς στην κατανόησή του. Δεν μπορείς να ξεπεράσεις κάτι αν παραμένεις ταυτισμένος με αυτό.
Όσο πιστεύεις, είμαι ένα άτομο που παλεύει με επιθυμίες, μένεις παγιδευμένος στον αγώνα. Αντίθετα, πρέπει να αναπτύξεις αρκετή επίγνωση για να δεις ότι τόσο η επιθυμία, όσο και η φωνή που κρίνει την επιθυμία, είναι κινήσεις του ίδιου ναύς. Και εσύ είσαι η επίγνωση που τα παρατηρεί και τα δύο. Αυτή η επίγνωση που παρακολουθεί γίνεται η πόρτα για το επίπεδο 3. Το επίπεδο 3 είναι το ναύς αλμουλχιμά, ο εμπνευσμένος εαυτός. Σε αυτό το στάδιο, ο συνεχής εσωτερικός πόλεμος αρχίζει να ηρεμεί. Το άτομο αναπτύσσει πραγματική διάκριση μεταξύ αυτού που είναι πραγματικά ωφέλιμο και αυτού που απλώς φαίνεται ωφέλιμο. Το Κοράνι υπενήσεται αυτό όταν λέει ότι η ψυχή εμπνέεται από τη γνώση του σωστού και του λάθους. Αυτό είναι το σημείο όπου η διαίσθηση αρχίζει να αφυπνίζεται και η καθοδήγηση αρχίζει να προέρχεται από ένα μέρος βαθύτερο από το εξαρτημένο μυαλό. Κάποιος στο επίπεδο 3 έχει αποκτήσει αρκετή αυτοκυριαρχία ώστε να μην μάχεται πλέον συνεχώς τις επιθυμίες του. Οι επιθυμίες εξακολουθούν να εμφανίζονται, αλλά τώρα υπάρχει χώρος μεταξύ της παρόρμησης και της δράσης. Μπορούν να νιώθουν θυμό χωρίς να αντιδρούν άμεσα με θυμό. Μπορούν να νιώθουν έλξη χωρίς να ελέγχονται από την επιθυμία. Μπορούν να βιώσουν φόβο χωρίς να παραλύονται από αυτόν. Το ναύς εξακολουθεί να υπάρχει και εξακολουθεί να παράγει παρορμήσεις, αλλά δεν ελέγχει πλέον πλήρως τη συμπεριφορά. Ο Ιμπν Αράμπι επεσήμανε μια βασική συνειδητοποίηση σε αυτό το στάδιο. Η αντίσταση στις επιθυμίες συχνά τις ενισχύει, ενώ η κατανόησή τους τις διαλύει. Αντί να καταπολεμά επιθετικά την παρόρμηση, να καταναλώσει κάτι απαγορευμένο, το άτομο αρχίζει να μελετά την ίδια την παρόρμηση. Ρωτάει, τι είναι πραγματικά αυτό το συναίσθημα? Είναι γνήσια πείνα ή μήπως συναισθηματικό κενό που προσπαθεί να γεμίσει ένα κενό? Όταν εξετάζεται μια επιθυμία άμεσα με περιέργεια και όχι με κρίση, συχνά εξασθενεί από μόνη της. Αυτό συμβαίνει επειδή η επιθυμία δεν αφορούσε ποτέ πραγματικά το αντικείμενο. Αφορούσε μια εσωτερική κατάσταση που αναζητούσε λύση. Ο εμπνευσμένος εαυτός αρχίζει να λαμβάνει ανεπαίσθητη καθοδήγηση που δεν περνάει πάντα μέσα από λογική συλλογιστική. Για παράδειγμα, μπορεί να είστε έτοιμοι να συνάψετε μια επιχειρηματική συμφωνία και ξαφνικά να νιώσετε μια ισχυρή εσωτερική αίσθηση του όχι, παρόλο που όλα φαίνονται λογικά στην επιφάνεια. Αργότερα, μπορεί να ανακαλύψετε ότι η συμφωνία ήταν ανέντιμη ή επιβλαβής. Αυτό το ήσυχο εσωτερικό σήμα είναι η διαίσθηση του εμπνευσμένου εαυτού που αρχίζει να αφυπνίζεται. Μπορεί να νιώσετε την έλξη να βοηθήσετε έναν άγνωστο στο δρόμο χωρίς σαφή λογικό λόγο. Και με κάποιο τρόπο αποδεικνύεται ότι χρειάζονταν ακριβώς αυτό που θα μπορούσατε να προσφέρετε εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή. Αυτό δεν είναι κάτι υπερφυσικό. Είναι η συνείδησή σας που συνδέεται με ένα ευρύτερο πεδίο πληροφοριών που το περιορισμένο λογικό μυαλό κανονικά δεν μπορεί να φτάσει. Οι άνθρωποι σε αυτό το επίπεδο αρχίζουν να παρατηρούν συγχρονισμούς που συμβαίνουν όλο και πιο συχνά. Σκέφτονται κάποιον και αυτό το άτομο ξαφνικά τον καλεί. Ψάχνουν για ένα βιβλίο και εμφανίζεται απροσδόκητα. Κρατούν μια ερώτηση στο μυαλό τους και η απάντηση έρχεται μέσα από μια τυχαία συζήτηση που ακούνε τυχαία. Ο Ιμπν Αράμπι το περιέγραψε αυτό ως το σύμπαν που ανταποκρίνεται σε μια συνείδηση που ευθυγραμμίζεται με τη θεϊκή θέληση αντί να αγωνίζεται εναντίον της μέσω του εγώ. Όταν σταματάτε να πιέζετε την πραγματικότητα να ταιριάζει με τις προσωπικές σας επιθυμίες, η πραγματικότητα αρχίζει σιγά σιγά να οργανώνεται γύρω από τις γνήσιες ανάγκες σας. Ο κίνδυνος στο τρίτο επίπεδο είναι η πνευματική υπερηφάνεια. Έχετε ξεπεράσει τη συνεχή εσωτερική σύγκρουση του δεύτερου επίπεδου. Αρχίζετε να λαμβάνετε διαισθητική καθοδήγηση και η ζωή αρχίζει να ρέει πιο εύκολα. Σε αυτό το στάδιο γίνεται δελεαστικό να πιστεύετε ότι έχετε επιτέλους φτάσει. Ο Ιμπν Αράμπι προειδοποίησε ότι πολλοί αναζητητές εγκαθίστανται εδώ, απολαμβάνοντας την έμπνευση και τη διορατικότητα που λαμβάνουν,
αποφεύγοντας παράλληλα τη βαθύτερη μεταμόρφωση που απαιτούν τα υψηλότερα επίπεδα. Το τρίτο επίπεδο είναι άνετο, αλλά τα επίπεδα 4 έως 7 ζητούν τα πάντα. Το επίπεδο 4 είναι γνωστό ως ο γαλήνιος εαυτός. Αυτό είναι το πρώτο επίπεδο που το Κοράνι επενεί ξεκάθαρα. «Ω γαλήνια ψυχή, επέστρεψε στον Κύριό σου ευχαριστημένη και ευάρεστη». Σε αυτό το στάδιο, ένα άτομο βιώνει πραγματική εσωτερική γαλήνη. Όχι την γαλήνη που προέρχεται από την καταστολή των επιθυμιών ή τη συνεχή νίκη στις εσωτερικές μάχες, αλλά την γαλήνη που προέρχεται από την ευθυγράμμιση. Ο εαυτός έχει πειθαρχηθεί σε σημείο που επιθυμεί φυσικά αυτό που επιθυμεί ο Αλλάχ. Δεν υπάρχει πλέον διαχωρισμός μεταξύ καθήκοντος και επιθυμίας. Ένα άτομο στο επίπεδο 4 δεν αγωνίζεται να προσευχηθεί επειδή η προσευχή είναι αυτό που θέλει ειλικρινά να κάνει. Δεν αναγκάζει τον εαυτό του να είναι υπομονετικός επειδή η υπομονή έχει γίνει η φυσική του αντίδραση. Δεν αντιστέκεται πλέον στην παροχή ελεημοσύνης επειδή η γενεοδορία πηγάζει από αυτόν φυσικά. Οι εντολές του Ισλάμ δεν βιώνονται πλέον ως εξωτερικοί κανόνες, αλλά ως εσωτερικές κλίσεις. Ο νόμος και η καρδιά έχουν ενωθεί. Ο Ιμπν Αράμπι περιέγραψε αυτήν την κατάσταση ως τον θάνατο του αντιδραστικού εαυτού. Σε προηγούμενα στάδια αντιδράτε συνεχώς σε πειρασμούς, προκλήσεις και περιστάσεις. Η ζωή σπρώχνει και εσείς αμέσως αντιστέκεστε. Στο επίπεδο 4, αυτή η συνεχής αντιδραστικότητα εξαφανίζεται. Τα γεγονότα εξακολουθούν να συμβαίνουν και εσείς εξακολουθείτε να αντιδράτε, αλλά η αντίδραση προέρχεται από ένα ήρεμο εσωτερικό κέντρο και όχι από συναισθηματική αναταραχή. Κάποιος μπορεί να σας προσβάλλει, ωστόσο αντί για θυμό υπάρχει απλώς σαφήνεια για το πώς να χειριστείτε την κατάσταση με σύνεση. Αν χάσετε χρήματα, ο πανικός δεν σας κυριεύει. Αντίθετα, υπάρχει εμπιστοσύνη μαζί με πρακτική δράση. Ο ήρεμος εαυτός έχει απορροφήσει τις θεϊκές ιδιότητες τόσο βαθιά που εμφανίζονται φυσικά. Η υπομονή δεν είναι πλέον μια προσπάθεια. Έχει γίνει μέρος του ποιοι είστε. Η ευγνωμοσύνη δεν είναι πλέον μια πειθαρχία που αναγκάζεται τον εαυτό σας να εξασκείτε. Γίνεται ο φυσικός σας τρόπος να βλέπετε τον κόσμο. Όλα αρχίζουν να εμφανίζονται ως δώρο, επειδή σταματάτε να διαιρείτε τις εμπειρίες σε επιθυμητές και ανεπιθύμητες. Ό,τι φτάνει είναι απλώς αυτό που απαιτεί η στιγμή και το αντιμετωπίζετε με ήρεμη ισορροπία. Αλλά ο Ιμπν Αράμπι τόνισε ένα σημαντικό σημείο. Αυτός εξακολουθεί να είναι ένας εαυτός. Είναι ένας καθαρισμένος, εκλεπτισμένος και όμορφος εαυτός, όμως εξακολουθεί να είναι ένα εγώ που υπάρχει με τις δικές του ιδιότητες. Ένα άτομο στο επίπεδο 4 μπορεί να πει «Είμαι γαλήνιος» και είναι αλήθεια. Αλλά εξακολουθεί να υπάρχει ένα εγώ που κάνει αυτή τη δήλωση. Τα υψηλότερα επίπεδα θα διαλύσουν ακόμη και αυτή την εκλεπτισμένη αίσθηση ταυτότητας. Το επίπεδο 4 αντιπροσωπεύει την τελειότητα της ατομικής ψυχής, ενώ τα επίπεδα 5 έως 7 κινούνται προς τη διάλυση της ατομικότητας σε κάτι μεγαλύτερο. Οι άνθρωποι που φτάνουν σε αυτό το επίπεδο συχνά γίνονται δάσκαλοι και οδηγοί επειδή ενσαρκώνουν τις διδασκαλίες αντί απλώς να τις εξηγούν. Άλλοι αισθάνονται φυσικά ήρεμοι στην παρουσία τους. Τα λόγια τους έχουν βάρος όχι λόγω της εντυπωσιακής γλώσσας, αλλά επειδή προέρχονται από πραγματική εμπειρία. Ο Ιμπν Αράμπι είπε ότι μπορείτε να αναγνωρίσετε κάποιον στο επίπεδο 4 από την επίδραση που έχει στους άλλους. Ηρεμούν τις καταιγίδες αντί να τις δημιουργούν. Καθαρίζουν τη σύγχυση αντί να την προσθέτουν. Εμπνέουν ανάπτυξη αντί για εξάρτηση. Το επίπεδο 5 ονομάζεται ικανοποιημένος εαυτός. Σε αυτό το στάδιο αρχίζει να συμβαίνει κάτι αξιοσημείωτο. Το άτομο σταματά σιγά σιγά να έχει ισχυρές προσωπικές προτιμήσεις για το τι του συμβαίνει. Όχι με παθητικό ή ηττημένο τρόπο, αλλά μέσω μιας ειλικρινούς αναγνώρισης ότι ό,τι θέλει ο Αλλάχ είναι καλύτερο από οτιδήποτε θα μπορούσαν να έχουν επιλέξει οι ίδιοι. Το Κοράνι υποδεικνύει αυτή την κατάσταση.
Επιστρέψτε στον Κύριό σας, ευχαριστημένοι μαζί Του και ευαρεστημένοι σε Αυτόν. Αυτό υπερβαίνει την απλή ικανοποίηση. Σημαίνει να είστε πραγματικά ευχαριστημένοι με όλα όσα συμβαίνουν, ακόμη και με καταστάσεις που φαίνονται επώδυνες ή δύσκολες. Ένα άτομο σε αυτό το επίπεδο μπορεί να λάβει καταστροφικά νέα, μια ανίατη ασθένεια, οικονομική κατάρρευση ή προδοσία, και όμως η αντίδρασή του φέρει αυθεντική ευγνωμοσύνη. Όχι αναγκαστική ευγνωμοσύνη, όχι πνευματική άρνηση, αλλά μια πραγματική εκτίμηση για τη θεϊκή σοφία που κρύβεται μέσα στις δυσκολίες. Αρχίζουν να βλέπουν τη δυσκολία ως ένα δώρο ακόμη πιο πολύτιμο από την παρηγοριά, επειδή οι δυσκολίες επιταχύνουν την πνευματική ανάπτυξη με τρόπους που η ευκολία δεν θα μπορούσε ποτέ. Ευχαριστούν τον Αλλάχ για την ασθένεια με την ίδια ειλικρίνεια που τον ευχαριστούν για την υγεία. Ο Ιμπν Αράμπι διέκρινε αυτή την κατάσταση από την ψευδή αποστασιοποίηση, όπου κάποιος κρύβει τα αληθινά του συναισθήματα και προσποιείται ότι όλα είναι καλά. Στο επίπεδο 5 υπάρχει ακόμα θλίψη όταν κάποιος πεθαίνει, ακόμα σωματικός πόνος όταν το σώμα τραυματίζεται και ακόμα θλίψη κατά τη διάρκεια της απώλειας. Τα ανθρώπινα συναισθήματα παραμένουν, αλλά κάτω από αυτά τα συναισθήματα υπάρχει μια ακλόνητη ευχαρίστηση σε ό,τι έχει ορίσει ο Αλλάχ. Τα συναισθήματα περνούν σαν τον καιρό που κινείται στον ουρανό, όμως ο ίδιος ο ουρανός παραμένει καθαρός και ήσυχα ικανοποιημένος. Σε αυτό το επίπεδο, το μυστικό πίσω από τη φράση «Αλχαμντουλιλά», δοξάζοντας τον Αλλάχ σε κάθε περίσταση, γίνεται μια βιωμένη πραγματικότητα και όχι μια κενή έκφραση. Το άτομο δεν αναγκάζει πλέον τον εαυτό του να το πει, το εννοεί πραγματικά. Κάθε στιγμή, ανεξάρτητα από το τι περιέχει, αντιμετωπίζεται με γνήσιο έπαινο επειδή έχει δει πέρα από την επιφάνεια του καλού και του κακού στην βαθύτερη τελειότητα της θεϊκής θέλησης. Οι άνθρωποι σε αυτό το στάδιο συχνά σταματούν να κάνουν εικασίες για συγκεκριμένα αποτελέσματα. Η μόνη τους προσευχή γίνεται «Ό,τι θέλεις, ο Αλλάχ». Όχι επειδή δεν τους ενδιαφέρει πλέον, αλλά επειδή εμπιστεύονται ότι η θεϊκή θέληση επιλέγει πάντα αυτό που είναι καλύτερο για το τελικό τους ταξίδι, ακόμα και όταν έρχεται σε αντίθεση με αυτό που επιθυμεί η περιορισμένη κατανόησή τους. Αν υποβάλουν συγκεκριμένα αιτήματα, το κάνουν ελαφρά, σχεδόν παιχνιδιάρικα, με πλήρη ανοιχτότητα για να συμβεί το αντίθετο. Ο Ιμπν Αράμπι περιέγραψε το επίπεδο 5 ως την κατάσταση όπου η καρδιά γίνεται εντελώς ευέλικτη, σαν χρυσός που μπορεί να διαμορφωθεί σε οποιαδήποτε μορφή χωρίς αντίσταση. Ο Αλλάχ μπορεί να στείλει ευκολία και το άτομο τη λαμβάνει με ευγνωμοσύνη. Ο Αλλάχ μπορεί να στείλει δυσκολία και το άτομο τη λαμβάνει με ευγνωμοσύνη. Μπορεί να δώσει ή να αφαιρέσει, να ανοίξει ή να κλείσει πόρτες, να ανεβάσει κάποιον σε κοινωνική θέση ή να τον ταπεινώσει. Κάθε στιγμή το άτομο απαντά εσωτερικά «Αυτό ακριβώς θα είχα επιλέξει αν είχα τη γνώση σου». Ο κίνδυνος σε αυτό το στάδιο είναι μια λεπτή μορφή πνευματικού υλισμού. Κάποιος μπορεί να πιστεύει ότι έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο απλώς επειδή μπορεί να δικαιολογήσει διανοητικά τις δυσκολίες ή επειδή έχει αναπτύξει φιλοσοφική αποδοχή. Αλλά ο Ιμπν Αράμπι εξήγησε ότι η αληθινή ευχαρίστηση με το θεϊκό διάταγμα εκδηλώνεται μέσω του σώματος, όχι μόνο του νου. Το πρόσωπό σας φωτίζεται ακόμα και όταν έρχονται δύσκολα νέα. Το στήθος σας ανοίγει όταν αντιμετωπίζετε μια δοκιμασία. Η ενέργειά σας αυξάνεται σε περιόδους πρόκλησης. Εάν η αποδοχή είναι τεχνητή, το σώμα θα αποκαλύψει την αλήθεια. Το επίπεδο 6 είναι γνωστό ως ο ευχαριστημένος εαυτός. Αυτό το στάδιο είναι ο καθρέφτης του επίπεδου 5. Εάν το επίπεδο 5 σημαίνει να είσαι ευχαριστημένος με τον Αλλάχ, το επίπεδο 6 σημαίνει ότι ο Αλλάχ είναι ευχαριστημένος μαζί σου. Το άτομο ευθυγραμμίζεται τόσο πολύ με το θεϊκό θέλημα, που αρχίζει να λειτουργεί ως ένα καθαρό όργανο. Οι πράξεις του δεν καθοδηγούνται πλέον από προσωπικά κίνητρα. Γίνονται κανάλια μέσω των οποίων κινείται η θεϊκή πρόθεση στον κόσμο. Το Κοράνι περιγράφει τέτοιες ψυχές ως εκείνες με τις οποίες ο Αλλάχ είναι ευχαριστημένος,
και που είναι ευχαριστημένες μαζί του. Κάποιος στο επίπεδο 6 δεν έχει πλέον προσωπικές ατζέντες. Δεν ενεργεί για να αποκτήσει πνευματικές εμπειρίες, να κερδίσει θεϊκή ανταμοιβή ή να συλλέξει καλές πράξεις. Οι πράξεις του προκύπτουν φυσικά από την κατάσταση ευθυγράμμισής του, τον τρόπο που ένα δέντρο παράγει καρπούς χωρίς προσπάθεια. Κάθε λέξη που λέει, κάθε βήμα που κάνει και κάθε ανάσα που παίρνει γίνεται λατρεία. Όχι επειδή προσπαθούν να λατρέψουν, αλλά επειδή ολόκληρη η ύπαρξή του έχει γίνει μια πράξη λατρείας. Ο Ιμπν Αράμπι περιέγραψε αυτή τη θέση ως την τάξη των Αμπντάλ, των κρυφών Αγίων που στηρίζουν ήσυχα τον κόσμο μέσω της παρουσίας τους. Αυτά τα άτομα είναι συχνά άγνωστα και ζουν απλές συνηθισμένες ζωές. Ένας καταστηματάρχης, ένας αγρότης, μια μητέρα. Ωστόσο η συνείδησή τους είναι τόσο αγνή που η θεϊκή χάρη ρέει μέσα από αυτά στον κόσμο. Όταν κάνουν οικεσία, τα γεγονότα αρχίζουν να κινούνται. Όταν δίνουν συμβουλές, αυτές φέρουν ένα βάθος γνώσης. Όταν μιλούν, οι άνθρωποι αισθάνονται τη σαφήνεια και την καθοδήγηση να αναδύονται φυσικά από τα λόγια τους. Είναι απλώς παρόντες και τα προβλήματα αρχίζουν να επιλύονται από μόνα τους. Σε αυτό το επίπεδο, το άτομο βιώνει μια άμεση επιβεβαίωση από τον Αλλάχ ότι είναι ευχαριστημένο μαζί του. Αυτή η επιβεβαίωση δεν έρχεται απαραίτητα μέσω φωνών ή οραμάτων. Αντίθετα, εμφανίζεται ως μια ακλόνητη βεβαιότητα που δεν έχει λογική εξήγηση ή εξωτερική απόδειξη. Απλώς γνωρίζει ότι βρίσκεται στο σωστό δρόμο, ότι είναι ευθυγραμμισμένος και ότι τον συγκρατούν και τον υποστηρίζουν. Αυτή η βαθιά γνώση τον οδηγεί μέσα από δοκιμασίες που θα κατακλείζουν κάποιον σε κατώτερο στάδιο. Το παράδοξο του έκτου επίπεδου είναι εντυπωσιακό. Το άτομο έχει σταματήσει να προσπαθεί να ευχαριστήσει τον Αλλάχ, όμως ο Αλλάχ είναι ευχαριστημένος μαζί του. Όσο κάποιος προσπαθεί να ευχαριστήσει, παραμένει ένας διαχωρισμός μεταξύ αυτού που προσπαθεί και του Θεού που ευχαριστείται. Η διαδικότητα εξακολουθεί να υπάρχει. Αλλά στο έκτο επίπεδο, αυτός ο διαχωρισμός διαλύεται τόσο ολοκληρωτικά που η θέληση του ατόμου και η θεϊκή θέληση γίνονται αδιαχώριστες. Θέλουν αυτό που θέλει εκείνος, επειδή η θέλησή του εκφράζεται μέσα από τις δικές τους επιθυμίες. Ο Ιμπν Αράμπι είπε ότι τα άτομα σε αυτό το στάδιο συχνά κρύβουν την πνευματική τους τάξη, επειδή η δημόσια αναγνώριση θα μπορούσε να ξυπνήσει ξανά το εγώ. Ντύνονται με συνηθισμένους τρόπους, μιλούν απλά και αποφεύγουν τις συγκεντρώσεις όπου οι αναζητητές θα μπορούσαν να τους μετατρέψουν σε πνευματικές διασημότητες. Είναι ικανοποιημένοι με το να παραμένουν αόρατα όργανα θεϊκού έργου, χωρίς να ενδιαφέρονται ελάχιστα για αναγνώριση ή φήμη. Η μόνη τους ανησυχία είναι να παραμένουν ευθυγραμμισμένοι με τη θεϊκή ροή από στιγμή σε στιγμή. Το 7ο επίπεδο ονομάζεται τελειοποιημένος εαυτός. Αυτό είναι το σημείο όπου τελειώνει ο χάρτης και αρχίζει το μυστήριο. Ο Ιμπν Αράμπι χρησιμοποίησε τον όρο τελειοποιημένος όχι για να σημαίνει τελειωμένος ή ολοκληρωμένος, αλλά για να περιγράψει ένα άτομο που έχει παραδοθεί τόσο βαθιά που ο εαυτός γίνεται διαφανής στο θείο φως. Κάποιος σε αυτό το επίπεδο ενσαρκώνει αυτό που ονόμασε Αλ-Ινσάν Αλ-Καμίλ, τον πλήρη καθρέφτη, μέσω του οποίου όλα τα θεϊκά χαρακτηριστικά αντανακλώνται χωρίς παραμόρφωση. Στο 7ο επίπεδο, το ερώτημα «Ποιος είμαι» διαλύεται εντελώς. Το άτομο αναγνωρίζει τον εαυτό του ως μια προσωρινή μορφή μέσω της οποίας η αιώνια συνείδηση βιώνει τον εαυτό του. Δεν είναι ταυτόχρονα τίποτα και τα πάντα. Τίποτα, επειδή δεν έχουν ανεξάρτητη ύπαρξη, μόνιμη ταυτότητα και ξεχωριστή βούληση. Τα πάντα, επειδή ολόκληρο το σύμπαν εμφανίζεται συγκεντρωμένο σε ένα μόνο σημείο επίγνωσης. Είναι σαν ένα κύμα που αναγνωρίζει τον ωκεανό, μια ακτίνα που αναγνωρίζει τον ήλιο, μια λέξη που αναγνωρίζει την αναπνοή που την εκφράζει. Ένα άτομο σε αυτό το στάδιο δεν μπορεί να περιγραφεί εύκολα με συνηθισμένες κατηγορίες. Είναι ταπεινό ή σίγουρο. Κατά κάποιο τρόπο και τα δύο, και κανένα από τα δύο. Είναι χαρούμενα ή θλιβερά. Περιέχουν κάθε συναίσθημα, αλλά δεν ορίζονται από κανένα από αυτά.
Είναι ενεργά ή παθητικά. Κινούνται με θεϊκή θέληση, η οποία μερικές φορές εκφράζεται μέσω ισχυρής δράσης και άλλες φορές μέσω πλήρους ακινησίας. Η προσπάθεια να τα ορίσουμε είναι σαν να προσπαθούμε να πιάσουμε νερό. Παραμένουν ρευστά, προσαρμόσιμα και ανταποκρίνονται στη στιγμή χωρίς σταθερά μοτίβα. Ο Ιμπν Αράμπι δίδαξε ότι σε κάθε εποχή υπάρχει συνήθως μόνο ένα άτομο που εκδηλώνει πλήρως αυτό το επίπεδο. Αν και άλλα μπορεί να το αγγίξουν για λίγο ή να ενσωματώσουν πτυχές του. Προσδιορίσε τον προφήτη Μωάμεθ ως τη σφραγίδα αυτής της βαθμίδας, το πλήρες και τελικό παράδειγμα του τι μπορεί να γίνει ένας άνθρωπος. Όποιος πλησιάζει το επίπεδο 7, το κάνει συμμετέχοντας στη μουσουλμανική πραγματικότητα, γίνοντας σαν ένα κύτταρο μέσα στο ζωντανό σώμα του τέλειου ανθρώπου που εκτείνεται σε όλο το χρόνο. Σε αυτό το επίπεδο μπορεί να συμβούν εξαιρετικά γεγονότα, όχι επειδή το άτομο κατέχει προσωπική δύναμη, αλλά επειδή η πραγματικότητα ανταποκρίνεται σε μια συνείδηση που είναι πλήρως ευθυγραμμισμένη με την πηγή της. Μπορεί να προσεύχονται για βροχή και να φτάσει η βροχή. Ωστόσο, αυτό δεν είναι μαγεία. Απλώς αντιλαμβάνονται σημάδια αυτού που ήδη εκτιλήσεται και μιλούν σε αρμονία με αυτό. Μπορεί να αισθάνονται τα γεγονότα πριν συμβούν, επειδή συνδέονται με ένα βασίλειο όπου ο χρόνος δεν βιώνεται ως ευθεία γραμμή. Μπορεί να φέρουν θεραπεία απλώς μέσω της παρουσίας τους, επειδή η επίγνωσή τους φέρει το θεϊκό έλεος σε συμπυκνωμένη μορφή. Ωστόσο, το πιο ξεκάθαρο σημάδι του επίπεδου 7 είναι η απόλυτη κανονικότητα. Το άτομο έχει ξεπεράσει όλες τις πνευματικές καταστάσεις και έχει επιστρέψει στην απλή ύπαρξη. Τρώει όταν πεινάει, κοιμάται όταν είναι κουρασμένο, εργάζεται όταν χρειάζεται δουλειά και ξεκουράζεται όταν είναι ώρα για ξεκούραση. Δεν προσπαθεί να φαίνεται φωτισμένο ή να διατηρεί ιδιαίτερη επίγνωση. Έχει συνειδητοποιήσει ότι τόσο η φώτιση όσο και η σύγχυση είναι έννοιες και αυτό που πραγματικά είναι υπάρχει πέρα από τις έννοιες. Έτσι ζουν στιγμή προς στιγμή με φρεσκάδα, απλότητα και ελευθερία. Ο Ιμπν Αράμπι προειδοποίησε επίσης ότι το επίπεδο 7 δεν μπορεί να επιτευχθεί μόνο μέσω προσπάθειας, επειδή η προσπάθεια υπονοεί πάντα κάποιον που κάνει την προσπάθεια. Όσο παραμένει αυτή η αίσθηση ενός ξεχωριστού δρόντος, η τελική παράδοση δεν έχει ακόμη συμβεί. Ο τελειοποιημένος εαυτός αναδύεται μόνο όταν εξαφανιστεί ήσυχα, ακόμη και η προσπάθεια για να τον φτάσει κανείς. Το 7ο επίπεδο είναι αυτό που απομένει όταν κάθε προσπάθεια εξαφανιστεί. Όταν κάθε αναζήτηση φτάσει στο τέλος της. Όταν η συνεχής προσπάθεια να γίνεις κάτι τελικά εξασθενήσει, αφήνοντας μόνο την απλή ύπαρξη. Μπορείτε να προετοιμαστείτε μέσα από τα προηγούμενα επίπεδα, ξεπεράζοντας τα εσωτερικά εμπόδια και βελτιώνοντας την επίγνωσή σας. Αλλά η τελική αλλαγή συμβαίνει μέσω της χάρης, όχι μέσω της προσωπικής θέλησης. Μια μέρα συνειδητοποιείτε ότι δεν σκαρφαλώνετε πλέον προς κάτι στο βάθος. Ανακαλύπτετε ότι είστε ήδη αυτό που ψάχνατε όλο αυτό το διάστημα. Στην πραγματικότητα, ήσασταν πάντα. Πώς μπορεί κάποιος να αναγνωρίσει το επίπεδό του? Ο Ιμπν Αράμπι έθεσε αρκετές ειλικρινείς ερωτήσεις για να βοηθήσει τους ανθρώπους να κατανοήσουν το τρέχον στάδιο τους. Η πρώτη ερώτηση αφορά το τι παρακινεί τη λατρεία σας. Εάν η λατρεία σας καθοδηγείται κυρίως από τον φόβο της κόλασης ή την επιθυμία για τον παράδεισο, πιθανότατα βρίσκεστε στο επίπεδο 1. Εάν προέρχεται από ενοχές για τα λάθη και τις αποτυχίες σας, πιθανότατα βρίσκεστε στο επίπεδο 2. Εάν η λατρεία σας πηγάζει από ειλικρινή αγάπη, σε συνδυασμό με πειθαρχία, αυτό υποδηλώνει το επίπεδο 3. Εάν η λατρεία έχει γίνει η φυσική σας στάση χωρίς αγώνα, μπορεί να βρίσκεστε στο επίπεδο 4. Και αν όλα στη ζωή μοιάζουν με λατρεία, μπορεί να αγγίζετε το επίπεδο 5 ή και υψηλότερο. Η δεύτερη ερώτηση αφορά το πώς αντιδράτε στις δυσκολίες. Αν αντιδράτε με θυμό ή καταραίετε υποπίεση, πιθανότατα λειτουργείτε από το επίπεδο 1 ή 2. Αν υπομένετε τις δυσκολίες με υπομονή, αλλά εξακολουθείτε να έχετε δυσαρέσκεια μέσα σας, αυτό αντικατοπτρίζει το επίπεδο 3. Αν παραμένετε πραγματικά ειρηνικοί, ακόμα και στις δυσκολίες, αυτό υποδηλώνει το επίπεδο 4.
Αν νιώθετε πραγματική ευγνωμοσύνη για την ίδια τη δυσκολία, αυτό υποδηλώνει το επίπεδο 5. Και αν δεν βλέπετε πλέον μια ουσιαστική διαφορά μεταξύ ευκολίας και δυσκολίας, επειδή και οι δύο μοιάζουν με ίσα δώρα, μπορεί να βιώνετε το επίπεδο 6 ή 7. Η τρίτη ερώτηση αφορά τη σχέση σας με την επιθυμία. Αν οι επιθυμίες σας ελέγχουν τις πράξεις σας, αυτό αντικατοπτρίζει το επίπεδο 1. Αν τις πολεμάτε συνεχώς, μπορεί να βρίσκεστε στο επίπεδο 2. Αν μπορείτε να παρατηρείτε τις επιθυμίες σας χωρίς να ενεργείτε πάντα σύμφωνα με αυτές, αυτό υποδηλώνει το επίπεδο 3. Αν οι επιθυμίες σας έχουν καθαρθεί και έχουν ευθυγραμμιστεί φυσικά με αυτό που είναι ωφέλιμο, πιθανότατα βρίσκεστε στο επίπεδο 4. Αν η διάκριση μεταξύ επιθυμίας και πειθαρχίας αρχίζει να διαλύεται, μπορεί να λειτουργείτε στο επίπεδο 5 ή και πέραν αυτού. Η τέταρτη ερώτηση ρωτά πόσο συχνά σκέφτεστε τον εαυτό σας. Αν το μυαλό σας επικεντρώνεται συνεχώς στις δικές σας ανησυχίες, την εικόνα, τις ανάγκες και την προσωπική σας ιστορία, πιθανότατα βρίσκεστε στα χαμηλότερα επίπεδα. Αν η αυτοσυγκέντρωση έχει μειωθεί σημαντικά και μπορείτε να περάσετε μεγάλα χρονικά διαστήματα πραγματικά απορροφημένοι σε κάτι πέρα από τον εαυτό σας, μπορεί να βρίσκεστε γύρω στο επίπεδο 4 ή 5. Και αν η αίσθηση του να είσαι ξεχωριστός εαυτός εμφανίζεται μόνο περιστασιακά και είναι διαφανής ακόμα και όταν προκύπτει, μπορεί να αγγίζετε το επίπεδο 6 ή 7. Ο Ιμπν Αράμπι τόνισε ότι αυτά τα 7 επίπεδα δεν είναι μια άκαμπτη σκάλα όπου ολοκληρώνεται μόνιμα ένα στάδιο πριν μπείτε στο επόμενο. Ένα άτομο μπορεί να λειτουργεί από διαφορετικά επίπεδα σε διαφορετικούς τομείς της ζωής ταυτόχρονα. Για παράδειγμα, κάποιος μπορεί να λειτουργεί από το επίπεδο 4 στην πνευματική πρακτική, αλλά από το επίπεδο 2 στις επιχειρηματικές αποφάσεις. Μπορεί να βρίσκεται στο επίπεδο 5 όταν αντιμετωπίζει σωματικό πόνο, αλλά να πέφτει στο επίπεδο 1 όταν το εγώ του νιώθει πληγωμένο. Η πραγματική δουλειά είναι η σταδιακή ανύψωση κάθε πτυχής της ζωής σας προς υψηλότερη επίρρνωση. Αυτός ο χάρτης δεν προορίζεται επίσης για να κρίνετε τον εαυτό σας ή τους άλλους. Κάποιος στο επίπεδο 1 δεν είναι κατώτερος και κάποιος στο επίπεδο 7 δεν είναι ανώτερος. Κάθε επίπεδο έχει τον σκοπό του και διδάσκει μαθήματα που μόνο αυτό το στάδιο μπορεί να σας προσφέρει. Όπως ακριβώς δεν μπορείτε να παραλείψετε βαθμούς στο σχολείο και να κατανοήσετε την ύλη, δεν μπορείτε να παραλείψετε επίπεδα στην εσωτερική ανάπτυξη. Κάθε στάδιο σας προετοιμάζει για το επόμενο. Το σύμπαν σε τοποθετεί ακριβώς εκεί που πρέπει να είσαι για το μάθημα που πρέπει να μάθεις αυτή τη στιγμή. Αυτό που πραγματικά έχει σημασία είναι η ειλικρινής αυτοκριτική και η ειλικρινής φιλοδοξία. Κοίτα καθαρά που βρίσκεσαι. Μην προσποιείσαι ότι είσαι πιο προηγμένος από ό,τι είσαι, γιατί αυτό είναι απλώς μια άλλη μορφή εγώ. Ταυτόχρονα, μην αποθαρρύνεσαι αν βρεθείς σε ένα πρώιμο επίπεδο. Όλοι ξεκινούν από εκεί. Το σημαντικό είναι να αναγνωρίσεις το τρέχον στάδιό σου, να καταλάβεις τι σε κρατάει εκεί και να κάνεις ένα μικρό βήμα προς το επόμενο επίπεδο. Μερικές φορές αυτό το βήμα μπορεί να διαρκέσει χρόνια και αυτό είναι απολύτως εντάξει. Το ίδιο το ταξίδι είναι ο προορισμός. Ο Ιμπν Αράμπι πρόσφερε μια τελευταία εικόνα για αυτά τα 7 στάδια. Δεν είναι στην πραγματικότητα 7 διαφορετικοί εαυτοί. Είναι 7 βαθμοί λύθης και ανάμνησης ποιοι πραγματικά είσαι. Στο πρώτο επίπεδο, η λύθη είναι σχεδόν πλήρης. Στο 7ο επίπεδο, η ανάμνηση είναι πλήρης. Και κάθε ενδιάμεσο στάδιο αντιπροσωπεύει τη σταδιακή αφύπνιση από το όνειρο του χωρισμού στην αναγνώριση αυτού που ήσουν πάντα. Αναρωτήσου λοιπόν ειλικρινά, από ποιο επίπεδο νιώθεις ότι ζεις αυτή τη στιγμή και ποιο είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο που στέκεται ανάμεσα σε εσένα και το επόμενο στάδιο του ταξιδιού σου.